Αλήθεια, κοίτα. Ναι, ρε, αεροπλάνο, εντάξει. Γεια σας φίλοι μου, λοιπόν, αργήσαμε σήμερα να έρθουμε εδώ στο γνωστό μέρος. Αλλά εμείς δεν χάνουμε το κουράγιο μας. Θα ρίξουμε να δούμε αν έχει σέπια. Εδώ μαζί με τον Τρίφωνα. Σε 2-3 μέρες πάει μέσα, Θήβα. Φυλακή. Όχι φυλακή ρε, τεθρακισμένα, εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Σήμερα παίζουμε σχεδόν ίδιο γαλάμι. Ναι, διαφορετικό μηχανισμό, αλλά το ίδιο σύστημα καλαμαριέρας που δεν χάνεται με τίποτα. Λοιπόν, για να το δούμε. Καλαμαριέρα DTT γουρουνάκι, ένα μισάρι, 3 σκληρές χαντρούλες και βαριδάκι 10 γραμμάρια κάτω. Το καλάμι είναι K1 Pro της Okuma. Ο μηχανισμός ο δικός μου, ο 3000 ο Fuego. Καλά. Και ο Άκης με ένα πυροβολημένο αζάκι 2000. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Γεια μας για λοιπόν, ρίξαμε Και πήραμε τα... και ξεκινάμε και μαζεύουμε σιγά σιγά. Ή περιμένουμε μέχρι να πιάσει Μόνη της δεν πιάνεται, πρέπει να έχεις τέντομα στο νήμα και να σαρώνει σιγά σιγά. Ρε, δεν είναι καλαμάρι ρε, μην κάνεις τζέρκ. Ειδικό στο καλαμάρι. Όπ, το μικρό, το ψηλό. Μην κάνεις τζέρκ, δεν πρόκειται να πιάσει πια έτσι. Δεν να ξέρω καλύτερα. Έχει το παρακούμπε τώρα. Οπα, κοίταξε ρε. Τι άμα τα είπα, δεν έχει τίποτα. Να αλλάξω τώρα και βάλω τεχνητό. Και ένα θηρίο. Αύριο τα θηρία, αύριο. Upcoming video. Επερχόμενο βίντεο. Θηρία. Εμπόδιο. Ξανά. Το ψάρεμα της σουπιάς θέλει υπομονή. Εδώ έχει αρκετά εμπόδια. Εντάξει, είναι μεγάλη περιοχή ρε εσύ. Αν έχει 2-3 σουπιές πρέπει να τις πέσεις. 2-3, τόσο μεγάλη περιοχή. Ναι, τι είναι οι σουπιές ρε, 800 θα μπουνε. Και πού θα τη πιάσω ρε φίλε μου. Τζάμπα ήρθα. Θέλει υπομονή λέμε. Ήρθανε πιο νωρίς και φάγανε και έχουν φύγει ή δεν έχουν μπει ακόμα. Το καλό με αυτό το σύστημα είναι ότι δεν χάνεις καλαμαριέρα.
Λοιπόν, εμείς καλά θέλαμε να καθίσουμε, αλλά μας διώξαν οι μπάτσι. Δεν το λένε έτσι. Η λιμενική υπηρεσία μας είπε ότι πρέπει να φύγουμε για τις 10. Λιμενικός ήτανε. Λοιπόν, γιατί θα κλείσουν οι πύλες, λέει, και όλοι οι ψαράδες πρέπει να βγουν από το λιμάνι. Ευχαριστούμε που μας βλέπετε, να είστε καλά, καλές θάλασσες, αλλά τουλάχιστον δεν χάσαμε ούτε μία καλαμαριέρα. Το σύστημα δουλεύει τέλεια. Να είμαστε καλά, καλές θάλασσες σε όλους, και αύριο θα πάμε στο γνωστό μέρος που δεν μας αφήνει ποτέ χωρίς κάτι να μας δώσει. Γεια σας!